Με λένε Αργύρη Ζανιά. Η παιδική μου ηλικία δεν ήταν εύκολη. Είχε οικονομικές δυσκολίες, στερήσεις, κοινωνικό αποκλεισμό. Όταν σου αρέσει από μικρός η μαγειρική όμως, σκέφτεσαι πιο δημιουργικά. Λες, αν αυτά είναι τα υλικά μου, τότε θα φτιάξω κάτι με αυτά. Και με αυτά τα υλικά φτιάχτηκε η Food On Academy. Μία ακαδημία όπου η μαγειρική γίνεται το μέσο για εκατοντάδες ανθρώπους να πατήσουν στα πόδια τους, να ξαναβρούν την αυτοεκτίμησή τους και να κάνουν την αρχή για μια καλύτερη ζωή. Στη Food On μαγειρεύουμε. Τι μαγειρεύουμε? Ένα καλύτερο μέλλον για όσους δεν το έχουν ακόμα γευτεί. Μοιραζόμαστε συνταγές και φτιάχνουμε ο καθένας τη δική του συνταγή ζωής. Και δεν αναμειγνύουμε μόνο τα υλικά μας, αλλά και τους ανθρώπους. Στα social dining της Food On, οι μαγειρικές μας μεταμορφώνονται σε γέφυρες που ενώνουν ανθρώπους από κόσμους διαφορετικούς. Το ταξίδι της Food On έχει ξεκινήσει για τα καλά. Κάθε πιάτο που σερβίρουμε, κάθε μάθημα, κάθε social dining είναι ένα βήμα για έναν κόσμο όπου το φαγητό δεν είναι απλώς τροφή. Είναι τροφή για μια νέα αρχή. Αλλά από ό,τι φτιάχνουμε και θα φτιάξουμε, λείπει ένα βασικό συστατικό. Εσείς. Μπείτε στο foodon.eu και ανακαλύψτε πώς θα έρθετε πιο κοντά μας.